Το αντικείμενο που θα παρουσιάσουμε σήμερα είναι ένα φωτιστικό σκεύος, ένα πολυκάνδυλο από τα χρόνια του Βυζαντίου. Τα πολυκάνδυλα αποτελούν μια μεγάλη κατηγορία φωτιστικών αντικειμένων, καθώς για το φωτισμό μεγάλων χώρων απαιτείται μεγάλος αριθμός διαφορετικών φωτιστικών συσκευών. Ανάλογα με το υλικό τους, το μέγεθός τους και το βάρος τους, τα πολυκάνδυλα χρησιμοποιούνταν για το φωτισμό εκκλησιαστικών και αυτοκρατορικών κτηρίων, αλλά και ιδιωτικών σπιτιών. Δεν είναι λίγες οι καταγραφές των μοναστηριών, όπου αναφέρονται η ποσότητα των πολυκάνδυλων που έχουν στην περιουσία τους, το μέγεθός τους και το υλικό τους. Στα τυπικά, στους κανονισμούς δηλαδή των μοναστηριών, αναφέρεται αναλυτικά ποιο πολυκάνδυλο θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί, πότε και ποια είναι η θέση του μέσα στο χώρο της μονής. Μαρτυρίες εκπροσώπων και πρεσβευτών στα βασιλικά ανάκτορα, αλλά και από επισκέψεις στην Αγία Σοφία της Κωνσταντινούπολης, αναφέρουν την εκτυφλωτική λάμψη των πολυκάνδυλων, αλλά και τη μεγαλοπρέπεια στην ατμόσφαιρα που δημιουργόταν. Το πολυκάνδυλο που βλέπουμε σήμερα χρονολογείται στον 9ο με 10ο αιώνα μετά Χριστόν. Είναι χυτός σε κάποια μέρη, αποτελείται από διάτριτο δίσκο, 3 κρίκους ανάρτησης και 3 αλυσίδες. Η διακόσμηση του δίσκου είναι αρκετά περίτεχνη και αποτελείται από νέα οπές όπου τοποθετούνται γυάλινα καντήλια. Τα καντήλια εναλλάσσονται με βέλη. Στο κέντρο υπάρχει μια μεγαλύτερη οπή, πιθανότατα για την τοποθέτηση ενός μεγαλύτερου γυάλινου καντιλιού. Από το πάνω μέρος του δίσκου υπάρχουν 3 κρίκοι, από όπου ξεκινάει μια αλυσίδα και καταλήγει σε ένα διάτριτο σταυρό. Από τον σταυρό ξεκινάει μια αλυσίδα που καταλήγει σε κρίκο ανάρτησης, καθώς τα πολυκάνδυλα κρέμονταν από το ταβάνι μιας εκκλησίας ή μιας οικίας.